Το βίντεο αυτό θα σας καθοδηγήσει να εγκαταστήσετε τη νέα έκδοση του Αβαγγείου, στην οποία καταργήθηκαν τα τετράμινα. Από το email από τον υπολογιστή που υπάρχει το email του σχολείου, βάζουμε έναν καθαρό USB, ένα USB stick, ανοίγουμε το email μας και στο email που σας έστειλα βλέπετε υπάρχει εδώ ένα συνημμένο αρχείο το οποίο ονομάζεται AVA1332KZIP. Το επιλέγουμε αυτό και πατούμε Save As. Πάμε στο This PC, βρίσκουμε το USB μας, να είναι USB Drive H, και το φυλάγουμε μέσα στο USB. Μετά πάμε στο This PC, να βρούμε το USB μας, να βεβαιωθούμε ότι πράγματι φυλάχτηκε το αρχείο αυτό από το email. Βλέπετε εδώ το δικό μου είναι USB Drive H, όπως σας είπα, σας μπορεί να είναι κάτι άλλο. Το ανοίγουμε και βλέπουμε ότι το αρχείο zip φυλάχτηκε στο USB αυτό. Άρα τώρα, αφού το αρχείο αυτό είναι zip, είναι συμπιεσμένο, θα πρέπει να το αποσυμπιέσουμε. Γι' αυτό κάνουμε δεξιό κλικ πάνω του, πάμε στο WinZip και επιλέγουμε Extract to Folder για να μας το βάλει σε κάποιο φάκελο με το όνομα του zip. Και Extract to Here να κάνετε πάλι το ίδιο πράγμα, αλλά Extract to Folder για να μας το ξεχωρίσει σε φάκελο. Πατούμε Extract to Folder, δημιουργά το φάκελο με τη νέα έκδοση του Αβαγγείου μέσα, θα το δούμε τώρα. Βλέπουμε εδώ. Τώρα, αφού πράγματι αντιγράφτηκε το αρχείο από το email σωστά και το αποσυμπιέσαμε σωστά, το USB αυτό το βγάζουμε από τον υπολογιστή που υπάρχει το email, από το συγκεκριμένο υπολογιστή που δουλεύετε τώρα, και θα το περάσουμε από όλους τους υπολογιστές του Αβαγγείου ώστε να εγκαταστήσουμε την έκδοση σε όλους τους υπολογιστές. Άρα όταν το βάλετε σε κάθε υπολογιστή του Αβαγγείου θα πρέπει να ανοίξετε το USB και να πάρετε το αρχείο του Αβαγγείου.exe, το οποίο υπάρχει μέσα στο φάκελο αυτό που δημιουργήσαμε. Θα κάνουμε δεξιό κλικ πάνω του, θα κάνουμε copy, θα πάμε μετά να βρούμε το This PC, θα βρούμε το δίσκο το C και μέσα στο C υπάρχει, εδώ δίσκο στο C, local disk C, και μέσα στο δίσκο το C υπάρχει ο φάκελος Αβάγγειο, βλέπετε εδώ. Ανοίγουμε το φάκελο Αβάγγειο, κάνουμε δεξιό κλικ κάπου στο άσπρο ή στο κενό, να το πούμε, και κάνουμε paste. Εδώ μας ρωτά you want to replace και του λέμε ναι, πατούμε replace και μας αντικαλιστά την παλιά έκδοση με την νέα. Βλέπετε εδώ το Αβαγγειο.exe είναι το νέο. Λοιπόν, και για να ελέγξουμε αν πράγματι εγκαταστάθηκε σωστά η νέα έκδοση, πάμε στο εικονίδιο που έχουμε πάνω στο desktop μας, στο Αβάγγειο, πατούμε διπλό κλικ και εδώ πρέπει να γράφει εδώ που βλέπετε Αβάγγειο 13.32K που είναι η νέα έκδοση. Αν γράφει οτιδήποτε άλλο σημαίνει κάτι έγινε λάθος. Πρέπει να γράφει 13.32K. Σας ευχαριστώ και καλά Χριστούγεννα.